Άγχος και εθισμός. Τι γίνεται με αυτές τις έννοιες, γιατί τις βάζουμε συχνά μαζί? Ας ξεκινήσουμε λίγο, αν πάει παρακάτω το σύστημα, που δεν πάει, όχι, το καταφέραμε, να πούμε λίγο, να ορίσουμε το θέμα, σαν να το βάλουμε σε ένα πλαίσιο που να συμφωνούμε και λίγο με το τι είναι αυτό το πράγμα. Μιλάμε για τη λέξη εθισμός που έχει να κάνει με τη λέξη έθος. Έθος είναι η συνήθεια. Από εκεί βγαίνει και η λέξη έθιμο και σημαίνει ένας καθιερωμένος τρόπος συμπεριφοράς. Συνήθως οι λέξεις που είναι σε ισμός έχουν ένα βάρος, έχουν μια αρνητικότητα και εθισμό. Χαρακτηρίζουμε κάθε συμπεριφορά που χαρακτηρίζεται από απώλεια ελέγχου, εξάρτηση σε μια συγκεκριμένη δραστηριότητα που μπορεί να έχει ή να μην έχει χρήση ουσιών. Πολλές φορές, όπως το είπατε και πριν, μιλάμε έτσι για το αλκοόλ, για το τσιγάρο ή για ναρκωτικά, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Και στην εποχή μας, η έννοια του εθισμού έχει ανοίξει πάρα πολύ και περιλαμβάνει κάθε συμπεριφορά που γίνεται με απώλεια μέτρου, με απώλεια ελέγχου, που γίνεται ψυχαναγκαστική και βλάπτει. Συνδέεται με θέματα που είναι ψυχοφυσιολογικά, δηλαδή επειδή τώρα λέμε τα ψυχολογικά, λέμε ότι συνδέονται με το νευρικό μας σύστημα. Έχει να κάνει με τη φυσιολογία μας, με την αντίδραση του νευρικού συστήματος. Συνδέεται με άγχος, συνδέεται με κατάθλιψη. Στην ουσία, το σύστημα βρίσκει έναν τρόπο να διαχειριστεί αυτό που νιώθει. Κάτω από κάθε είδους εθισμό θα βρούμε κάποια διαχείριση φόβου, ανασφάλειας, ψυχικού πόνου κτλ. Φέρτε λίγο στο νου σας κάποιον άνθρωπο που καπνίζει. Έτσι, μόλις στρεσαριστεί, θα πει θέλω ένα τσιγάρο, έχω ανάγκη ένα τσιγάρο. Ή πολλές φορές ε, χρησιμοποιούμε τρόπους διαχείρισης, ανακούφισης του στρες που έχουν να κάνουν με κάποια εθιστική κατάσταση. Στον εθισμό, λοιπόν, χαρακτηριστικά είναι η πολύ έντονη επιθυμία. Θέλω κάτι πάρα πολύ, σε βαθμό που γίνεται συχνά ανεξέλεγκτο. Υπάρχουν συμπτώματα στέρησης, όταν δηλαδή κάποιος προσπαθήσει να μην κάνει αυτό που θέλει, νιώθει πάρα πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα. Και ένα χαρακτηριστικό είναι ότι θέλει κι άλλο. Γίνεται ανεκτικό το σύστημα και συνήθως αυξάνει, ειδικά σε περιόδους που υπάρχει πιο πολύ άγχος, γίνεται κι άλλο, θέλει κι άλλο. Μιλάμε για εθισμούς που κλείνουν σιγά σιγά τη ζωή των ανθρώπων. Οι άνθρωποι εγκαταλείπουν τις δραστηριότητες τους και που ακόμα και όταν καταλάβουν ότι αυτό που τους βλάπτει είναι αρνητικό, συνεχίζουν. Και τώρα θα μπούμε λίγο στο πώς συνδέονται ο εθισμός και το άγχος, γιατί στα αλήθεια είμαστε πλάσματα, φυσικά πλάσματα, είμαστε θηλαστικά, όπως όλα τα θηλαστικά στη φύση, και οι κανόνες που διέπουν το σύστημά μας είναι οι φυσικοί κανόνες. Και η βάση της ανθρώπινης φύσης
έχει να κάνει με τη συνήθεια και την εξάρτηση. Δεν είμαστε ανεξάρτητοι. Είμαστε συνεξαρτώμενοι. Γεννιόμαστε μέσα σε ένα σώμα, έτσι, η γη, η πρώτη μας γη είναι η μήτρα της μητέρας. Είμαστε μέσα σε κοινότητες, σε οικογένεια, σε κοινωνία, μέσα σε ένα φυσικό περιβάλλον που μας θρέφει και καλύπτει τις ανάγκες μας. Ό,τι κάνουμε, έχει να κάνει με συνήθειες. Δεν το πολύ σκεφτόμαστε, δηλαδή το ότι τρώμε, και αυτό συνήθεια είναι. Το ότι κοιμόμαστε, και αυτό έχει ένα ρυθμό, έχει μια ροή, και όπως το ποτάμι θα βρει τα σημεία να ρέει και σιγά σιγά θα ανοίγει η κήτη, όπως βλέπετε και τα πλημμυρικά φαινόμενα τώρα, έτσι αυτά τα ποτάμια των ενεργειών που μας έχουν φτιάξει, έχουν δομηθεί εδώ και πάρα πολλούς αιώνες. Χιλιάδες χρόνια υπάρχουν άνθρωποι και στην ουσία αυτό που είμαστε τώρα είναι αποτέλεσμα ροών, αποτέλεσμα της εξέλιξης του ανθρώπου. Και βέβαια η τάση μας είναι να πηγαίνουμε προς το ευχάριστο, ενώ το δυσάρεστο μας λέει δεν είναι καλά, πρέπει να φύγεις από εκεί. Πολύ χαρακτηριστική εικόνα, ένα μωρό που όταν πεινάει σφίγγεται, συσπάται, αρχίζει και δυσανασχετεί, αν περάσει η ώρα θα κλάψει και μόλις του δώσουμε να φάει, θα αρχίσει να ηρεμεί και υπάρχει μεγάλη ευχαρίστηση. Όλες μας οι βασικές ανάγκες έχουν αυτό το κύκλο. Νιώθω την ανάγκη, αν η ανάγκη μου ικανοποιηθεί, νιώθω καλά. Αν η ανάγκη μου δεν ικανοποιηθεί, δεν νιώθω καλά. Και αυτό που συμβαίνει στους ανθρώπους είναι ότι έχουν λίγο μπερδέψει το ποιες είναι πραγματικά οι ανάγκες και ποιες είναι οι ανάγκες των παιδιών. Εκεί έχουμε χάσει το θέμα, γιατί οι πρώιμες ελλείψεις, οι πρώιμες στερήσεις καταντούν το πρόβλημα της εξάρτησης στη μεγαλύτερη ηλικία. Ο άνθρωπος έχει ανάγκη να ανήκει, να βιώνει υγιώς την εξάρτησή του, να τρέφεται, να παίρνει αυτό που χρειάζεται και παράλληλα να είναι και ελεύθερος. Να νιώθει ασφαλής να είναι ο εαυτός του, να νιώθει ασφαλής μέσα από το να έχει αυτά που χρειάζεται για την επιβίωσή του και για την άνθησή του και να μπορεί να πραγματοποιήσει αυτά που τον οθούν, γιατί μας οθούν ποιότητες, αυτή η έννοια της αυτοπραγμάτωσης, να γίνω αυτό που είμαι μεγαλώνοντας. Για να νιώθω ότι ανήκω, χρειάζεται να με αισθάνονται οι άλλοι, ειδικά στην πρώτη φάση της ζωής μου, και να κατανοούν τις ανάγκες μας. Όλοι μας έχουμε ελλείμματα σε αυτό το κομμάτι. Έχουμε ελλείμματα σε πρώιμες φάσεις που δεν μας έχουν πλήρως κατανοήσει ή αισθανθεί, δεν νιώθαμε ασφαλείς, και υπάρχει και ένα τρίτο πράγμα, όταν δεν μπορούσαν να ικανοποιήσουν τις ανάγκες μας, χρειαζόμασταν παρηγοριά, χρειαζόμασταν κάποιον να μας πάρει αγκαλιά και να μας πει «Ξέρω τώρα ότι θέλεις αυτό που δεν το έχουμε, αλλά είσαι μαζί, δεν είσαι μόνος σου». Υπάρχει πάρα πολύ μοναξιά στην ανθρώπινη φύση. Υπάρχει πολύ πρώιμη ανεξαρτητοποίηση. Ήταν και σημαία, έτσι, και είναι ακόμα. Το παιδί πρέπει να είναι ανεξάρτητο.
ο άνθρωπος να μην προσκολάται. Και μπορεί και σε κάποια σημεία να έχουν δίκιο, αλλά τα μικρά παιδιά που ήμασταν όλοι μας, χρειάζονται αυτή την βασική κατανόηση, τη ζεστασιά και την ανταπόκριση, που όταν δεν την βρουν, θα ψάξουν κάπου αλλού να γεμίσουν αυτό το κενό που υπάρχει. Οι εξαρτήσεις έχουν να κάνουν με τα τραύματα της πρώιμης ηλικίας. Σίγουρα κάθε είδους εμπειρία τραυματική μετράει, αλλά κυρίως η πρώτη παιδική ηλικία, 0 έως 3, και βλέπετε λέω 0 γιατί περιλαμβάνεται η φάση που είμαστε έμβρια, η εμβριακή εμπειρία. 0 έως 3 δομείται το νευρικό μας σύστημα, η ψυχική μας ανθεκτικότητα κυρίως δομείται μέχρι τα 8. Μέχρι τα 21 με 23 χρόνια έχουμε δομήσει πλήρως το σώμα μας, το νοητικό μας και την αντίληψή μας, και είναι πολύ κρίσιμες αυτές οι ηλικίες για να μεγαλώσουμε και να έχουμε την ικανότητα επιλογής. Γιατί η εξάρτηση, αυτή η απώλεια ελέγχου, έχει να κάνει με την αδυναμία να επιλέγω στη ζωή. Για να πάμε λίγο πιο πίσω και να βρούμε τη ρίζα, υπάρχει ένας κύκλος φαύλος επανάληψης. Υπάρχει ένα σύστημα μέσα στο οποίο μεγαλώνουμε και όλοι, είτε είμαστε γονείς είτε δεν είμαστε, ξέρουμε ότι υπάρχει μια επαναληπτικότητα που οδηγεί στην εποχή μας που είναι τόσο πολλές οι εξαρτήσεις. Βλέπετε στην εποχή μας τα πάντα λειτουργούν μέσα από την εξάρτηση, γιατί χρησιμοποιείται η εξάρτηση. Θα σας πάω τόσο παλιά που ίσως σας φανεί λίγο ακραίο, αλλά η πτώση του ανθρώπινου γένους συνδέεται με αυτή την απώλεια του μέτρου. Σε όλες τις μυθολογίες υπάρχουν ιστορίες που μας περιγράφουν το πώς οι άνθρωποι από εκεί που ζούσαν σε έναν παράδεισο, πάει να πει, είχαν ικανοποιημένες τις ανάγκες τους, ήταν όλα καλά, ήταν συνδεδεμένοι, ήταν χαρούμενοι, άρχισαν να ξεπέφτουν. Και αυτό έγινε στον παράδεισο, ας πούμε, όπως περιγράφεται στη βίβλο, υπήρξε, λέει, ο απαγορευμένος καρπός. Ο Ησίωδος, απ' την άλλη, λέει, άλλαξε το γένος των ανθρώπων και από το χρυσό πέσαμε στο αργυρό, που ήταν θρασείς, ήταν αλαζόνες, και ήταν σαν μωρά που δεν χορταίνανε ποτέ. Είναι πάρα πολύ πιθανό και ιστορικά καταγράφεται ότι μέρος αυτού του πολιτισμού συνδέεται με την έννοια του εθισμού, γιατί η πρώτη μεγάλη αλλαγή που έγινε στον πολιτισμό μας, τον ανθρώπινο, έγινε μέσα και από την ανακάλυψη των ουσιών που γίνονται εθιστικές και που φέρνουν εφορία. Είναι πολύ ενδιαφέρον δεν θα τα πούμε τώρα όλα πολύ αναλυτικά, αλλά να μάθετε για την ιστορία του πώς ανακαλύφθηκε η μπύρα
και πώς έδωσε μία όθηση στο να αλλάξει ο πολιτισμός, οι άνθρωποι άρχισαν να εθίζονται όχι μόνο σε ουσίες, άρχισαν να εθίζονται στην αίσθηση δύναμης, στην αίσθηση εξουσίας. Άρχισαν να εθίζονται στο να έχουν υλικά αγαθά. Άρχισε να δημιουργείται μια ανισορροπία στον κόσμο. Και η ανισορροπία περιλάμβανε ανώτερους και κατώτερους. Και για να είναι κάποιος ανώτερος έπρεπε να έχει περισσότερη δύναμη και να αγωνίζεται για περισσότερη δύναμη και όχι για το κοινό καλό. Ίσως σας φαίνονται λίγο μακρινά αυτά, όμως στο τέλος από το βιβλίο που είναι το τραύμα μέσα από τα μάτια του παιδιού του Λεβίν, που περιγράφει τη δόμηση και τη θεραπεία του τραύματος, του ψυχικού τραύματος στα παιδιά, υπάρχει μια αναφορά στο πώς οι πόλεμοι και η υποδούλωση των ανθρώπων δημιούργησαν ένα φαύλο κύκλο τραύματος που περιλαμβάνει την έννοια του εθισμού. Γιατί όταν νικούσαν η μία πόλη την άλλη πόλη, γιατί φανταστείτε κάπως έτσι ήταν η μία φυλή την άλλη φυλή, αυτοί που χάναν ένιωθαν τόσο χάλια που το ρίχναν σε εθιστικές συνήθειες. Χάναν την αξιοπρέπειά τους και υπήρχε ο εθισμός. Μέσα από αυτή τη διαδικασία κακοποιούνταν οι γυναίκες. Και οι κακοποιημένες γυναίκες κακοποιούσαν τα παιδιά. Υπάρχει μια αλυσίδα του τραύματος που συνδέεται με τον εθισμό. Ο εθισμός είναι η προσπάθεια να ξεφύγουμε από τον πόνο το ψυχικό, να νιώσουμε έστω και για λίγο καλά. Να καλύψουμε τη δυσάρεστη αίσθηση. Και έτσι καταλήγουμε σε αυτή την εικόνα του μικρού πρίγκιπα που συνάντησε τον Μπεκρή και του λέει «Γιατί πίνεις?» Του λέει «Για να ξεχάσω». «Τι να ξεχάσεις?» «Πως ντρέπομαι». «Μα γιατί ντρέπεσαι?» «Ντρέπομαι που πίνω». Γιατί ο εθισμένος δεν έχει πρόσβαση στη μνήμη αυτή. Η μνήμη θα έρθει μόνο όταν αντιμετωπίσει τη δυσκολία του, μόνο όταν καταφέρει να δουλέψει το τραυματικό του κομμάτι. Και μέσα σε ένα πολύ μικρό απόσπασμα περιγράφεται ένα κεντρικό συναίσθημα, η ντροπή στον εθισμό. Πάρα πολλοί άνθρωποι ντρεπόμαστε για την αδυναμία μας. Νιώθουμε ενοχές που δεν τα καταφέρνουμε. Και έτσι γίνεται ο φαύλος κύκλος της αδυναμίας. Γιατί πραγματικά για να βγούμε από όλα αυτά χρειάζεται κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με την αναγνώριση, την αποδοχή και την ανάληψη ευθύνης. Μέσα σε σχέσεις γινόμαστε αυτό που είμαστε. Μια άλλη ωραία έκφραση είναι οι άνθρωποι μαθαίνουν να είναι άνθρωποι από ανθρώπους. Γι' αυτό και αν κάποιοι μεγαλώσουν στη ζούγκλα από άλλο είδος, θα μοιάζουν με ένα άλλο είδος. Επειδή όλοι μας ψάχνουμε τρόπους να βγούμε από αυτά τα δύσκολα, κρατήστε αυτό το πράγμα ότι τα δύσκολα θέλουν σχέση για να γίνουν καλά, για να θεραπευτούν. Συνήθως οι άνθρωποι προσπαθούν μόνοι τους και η αλήθεια είναι ότι τα καταφέρουν πολύ καλά σε πολλά πράγματα. Όμως, όταν υπάρχει εξάρτηση, υπάρχουν σίγουρα
τραύματα, υπάρχουν σίγουρα δυσκολίες βαθιές μέσα στον ψυχισμό που έχουν να κάνουν με προηγούμενες εμπειρίες και εκεί χρειάζεται έναν ολιστικό τρόπο θεώρησης, έναν τρόπο που να βλέπουμε την εξάρτηση ότι δεν είναι μόνο ένα πράγμα, χρειάζεται να το δούμε και στον τρόπο σκέψης, στον τρόπο αντίληψης. Η καρδιά μας αντιλαμβάνεται, καταγράφει και μετά λειτουργεί σαν φίλτρο στα πράγματα. Χρειάζεται να δούμε το σώμα μας, γιατί πλέον ξέρουμε ότι όλα είναι και σωματικά. Και η κατάθλιψη, για παράδειγμα, που είναι το υπόβαθρο σε όλο αυτό, είναι φλεγμονή. Πολλές φορές οι άνθρωποι θα βοηθηθούν με συμπληρώματα, με αποτοξίνωση, ακόμα και αν δεν είναι τοξινωμένοι από μια ουσία όπως το αλκοόλ ή ναρκωτικά. Μπορεί να είναι εθισμός σε σχέσεις, μπορεί να είναι εθισμός στην οθόνη, μπορεί να είναι κάθε είδους κακή συνήθεια, να συσσωρεύουν πράγματα επίσης. Και χρειάζεται να το αντιληφθούμε σαν μια ασθένεια συστημική και δεν γίνεται να θεραπευτεί κάποιος έτσι μόνος του. Συνήθως οι άνθρωποι μπαίνουν είτε σε θεραπευτική σχέση ή σε ομαδική θεραπευτική σχέση. Ίσως έχετε ακούσει και για τις ομάδες που κάνουν αλληλοβοήθειας. Μπορεί κάποιος να πρέπει να βοηθηθεί ο ίδιος όταν ένα άλλο άτομο, για παράδειγμα, πολλά παιδιά, ειδικά έφηβοι, αρνούνται να πάνε σε θεραπεία. Θα χρειαστεί σίγουρα υποστήριξη ο γονιός, οι γονείς μαζί. Και το ζητούμενο είναι να υπάρξει αυτή η κατανόηση που θα αρχίσει να φέρνει μικρές αλλά σημαντικές αλλαγές. Έχουμε χάσει την εμπιστοσύνη μας. Σε μεγάλο βαθμό όλοι έχουμε άγχος. Όλοι βιώνουμε ανεπάρκεια και η καλλιέργεια της εμπιστοσύνης σαν ποιότητα, βρίσκοντας ποιον και τι μπορώ να εμπιστεύομαι. Στα τρία επίπεδα όμως, όχι μόνο σε μένα, στους άλλους ανθρώπους, αλλά και στο ευρύτερο, το γράψα γίγνεσθε, τώρα πείτε το όπως θέλετε, πείτε το περιβάλλον, πείτε το κοινωνία. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί είμαστε σε μια κοινωνία που βιώνει τρομακτικά πράγματα. Αυτή τη στιγμή αναδύονται από το συλλογικό ασυνείδητο όλοι οι φόβοι, όλες οι αγωνίες, έρχονται μνήμες από άλλες εποχές. Και εκεί έχει νόημα να κρατηθούμε στο κέντρο μας, αναλαμβάνοντας εκείνο το κομμάτι της ευθύνης που μου αναλογεί. Γιατί έχουμε φτιάξει ανθρώπους, το σύστημα έχει φτιάξει ανθρώπους που είτε νιώθουν ενοχές και ότι για όλα φταίω εγώ, είτε σπρώχνουν την ευθύνη από τον εαυτό τους και για όλα φταίει κάποιος άλλος. Είναι συνήθεια όλα. Και αυτό ακούγεται λίγο απλό, αλλά επειδή το νευρικό μας σύστημα έχει δομηθεί σε προηγούμενες φάσεις ηλικιακές, η δύναμη του υποσυνειδήτου είναι τεράστια σε σχέση με τη δύναμη του λογικού. Το άγχος λοιπόν που αναδύεται, ο ψυχικός πόνος που αναδύεται από το νευρικό μας σύστημα, μας κατευθύνει και δεν προλαβαίνουμε να σκεφτούμε. Για πόσο λίγο είναι η ικανότητα αντίδρασης, είναι εκπληκτικό. Κάποιοι λένε μερικά δευτερόλεπτα.
Αλλά αυτό ισχύει μόνο όταν καλλιεργούμε τη συνειδητότητα. Όταν βγαίνω από τη μηχανικότητα και καλλιεργώ τη συνειδητότητα, μπορεί να έχω και 5 δευτερόλεπτα να κατευθύνω την επιλογή μου. Οι άνθρωποι που έχουν σοβαρό θέμα με εξαρτήσεις, και τα μικρά παιδιά και οι έφηβοι, έχουν πολύ λίγη ικανότητα επιλογής. Είναι αυτοματισμοί που τους κατευθύνουν. Και χρειάζεται να χτίσουμε στο περιβάλλον, στην καθημερινότητα αυτές τις καλές συνήθειες. Δηλαδή, πολλές φορές θα χρειαστεί και ακόμα και αλλαγές στο χώρο μας. Μπορεί να χρειαστούμε υπενθυμίσεις, μπορεί να χρειαστούμε βοήθειες. Και επειδή η κατεύθυνση είναι προς τη χαρά της ζωής, πρέπει να φτιάξουμε μια πιο ήρεμη και χαρούμενη καθημερινότητα. Εδώ λοιπόν να σκεφτούμε λίγο τα παιδιά που στην εποχή μας οι μεγάλοι είναι τόσο πιεσμένοι, έτσι, το άγχος είναι τόσο πολύ έντονο και τα παιδιά το νιώθουν, έτσι, είμαστε όντα που επικοινωνούμε ενσυναισθητικά, νιώθουμε ένας τον άλλον, οπότε υπάρχει όλη αυτή η ένταση, υπάρχουν όλα αυτά τα πρέπει. Σκεφτείτε ότι ζούμε σε σπίτια τον περισσότερο χρόνο, πιεζόμαστε πάρα πολύ από αυτό και μόνο, γιατί είμαστε φυσικά όντα, να τρέχουμε, να είμαστε στη φύση. Αυτό λείπει πάρα πολύ σε όλους μας και ειδικά στα παιδιά. Μας λείπει ο ήλιος, μας λείπουν ευκαιρίες εξερεύνησης, ρίσκα που μπορούμε να πάρουμε, γιατί αυτά θα ανεβάσουν με ωραίο τρόπο την αδρεναλίνη. Ευκαιρίες να σκεφτώ κάτι και να το κάνω. Και στα αλήθεια, η διέξοδη που δίνουμε στα παιδιά είναι να ανακαλύπτουν πράγματα μέσα από οθόνες, να εξερευνούν μέσα από οθόνες, να χαίρονται μέσα από οθόνες. Μιλάω τώρα κυρίως για την οθόνη. Έχουμε υποκατάστατα της ζωής παντού. Καθώς ανακαλύπτουμε κι εμείς την ουσία, θα στρεφόμαστε σε πιο υγιείς ποιότητες. Και αυτό χρειάζεται να είναι μικρά βήματα που να μην φοβόμαστε τις παλινδρομήσεις. Ένα κομμάτι πολύ σημαντικό που με εντυπωσίαση που το έβλεπα σε αυτά τα 12 βήματα της απεξάρτησης, που ίσως τα έχετε ακούσει ότι υπάρχουν στις ομάδες, όλα αυτά προϋποθέτουν ότι εμπιστευόμαστε ότι υπάρχει κάτι μεγαλύτερο που μας περιέχει και που αυτό το μεγαλύτερο μας φροντίζει και θέλει να είμαστε καλά. Και αυτό για τον καθένα είναι κάτι που χρειάζεται να το χτίσει, να δει πού έχει έλλειψη εμπιστοσύνης στην κοινωνία, στη δικαιοσύνη, στο καλό μου στους ανθρώπους. Όλα αυτά χρειάζεται να δυναμώνουμε μέσα μας την πίστη και να βρίσκουμε το δικό μας μονοπάτι απεξάρτησης και το δικό μας μονοπάτι στην ελεύθερη επιλογή και στην αυτοκυριαρχία. Είναι η εποχή που αυτό συμβαίνει. Γινόμαστε όλο και πιο δυνατοί και χρειάζεται να βρούμε και άλλους ανθρώπους και να το κάνουμε ομαδικά για να μην νιώθουμε μόνοι μας. Μαθαίνονται αυτά που χρειάζομαστε. Είναι σαν να μην τα μάθαμε. Εγώ συνηθίζω να λέω ότι για μένα η βιοσύνθεση ήταν οικογένεια και σχολείο. Αυτά που δεν έμαθα στη ζωή την πρώτη, μπορώ πάντα να τα μαθαίνω και έχουμε νευροπλαστικότητα. Έχουμε μια ικανότητα να αναπροσαρμοζόμαστε. Όσο διαχειρίζομαι το άγχος μου, όσο κατανοώ πώς λειτουργεί το νευρικό μου σύστημα και διαχειρίζομαι
τα δικά μου συμπτώματα, τη μοναδική μου έκφραση άγχους, μπορώ να βοηθάω το νευρικό μου σύστημα να είναι λιγότερο παρορμητικό σε αρνητικές βλαπτικές συνήθειες. Η οριοθέτηση είναι αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει στις σχέσεις μας να είμαστε καλά, γιατί οι περισσότεροι έχουμε προβλήματα ήδη μέσα στην οικογένειά μας, μέσα στην οικογένεια της εργασίας μας, μέσα στη γειτονιά μας, με τον γείτονά μας. Μαθαίνοντας να νιώθουμε τις ανάγκες μας και τα συναισθήματά μας, να τα διεκδικούμε, να τα συζητάμε με τους άλλους, μαθαίνουμε να είμαστε καλά σε ένα άλλο επίπεδο που δεν είναι απλά με τον εαυτό μας, είναι και με τους άλλους. Μαθαίνουμε να επικοινωνούμε καρδιά με καρδιά και όχι ανώτερος προς κατώτερο ή κατώτερος προς ανώτερο. Μέσα από αυτή την εμπειρία που έχω και που σίγουρα την έχετε κι εσείς, υπάρχει αυτή η δύναμη της ελπίδας. Και επειδή συχνά στην εποχή μας και με αυτά που ακούμε υπάρχει απελπισία, κρατήστε ότι η απελπισία είναι οικονομία ενέργειας, όπως και η συνήθεια είναι οικονομία ενέργειας. Σημαίνει ότι δεν έχουμε ενέργεια. Άρα, στη φάση αυτή χρειαζόμαστε φροντίδα. Όταν περνάμε φάσεις που νιώθουμε πολύ απελπισμένοι, απλά ας σκεφτούμε να πιούμε νερό, να κοιμηθούμε λίγο καλύτερα, να δούμε αν κάτι μας λείπει και να το φροντίσουμε τον εαυτό μας. Είμαστε ικανοί και προχωράμε. Και αυτό εγώ το κάνω σε αυτή τη συνάντηση, αλλά και σε άλλες συναντήσεις, και υπάρχει μία συνάντηση για το άγχος που όσοι δεν την έχετε δει είναι στο YouTube και μπορώ και να σας την προωθήσω αν θέλετε να μου αφήσετε το mail σας, να σας το προωθήσω. Κάθε μικρή αλλαγή που κάνουμε, αυτή την εποχή, να ξέρετε, είναι μεγάλη. Δεν είναι λίγο αυτό που προσπαθούμε και κάτι που έχω έτσι σαν επαναλήψιμο, σαν μια επανάληψη στο μυαλό μου τελευταία, είναι δεν υπάρχουν λάθη. Δεν υπάρχουν λάθη από τη στιγμή που μας έχουν φέρει ως εδώ, μας προχωράνε και μπορούμε στο εδώ και τώρα κάτι να κάνουμε. Η ανάληψη της ευθύνης μας θα μας πάει παρακάτω, γιατί ακριβώς είναι αυτό το κομμάτι της δύναμής μου που είναι τόσο όσο μπορώ. Έχουμε τεράστιο θέμα, οι περισσότεροι με την ανάγκη μας να είμαστε δυνατοί, να φαινόμαστε δυνατοί, και από τα πιο σοφά πράγματα που έχω μάθει είναι ότι μέσα από την αποδοχή της δυσκολίας και της αδυναμίας θα μπορέσουμε να βρούμε εκείνο το μονοπάτι, το βήμα που θα μας πάει λίγο παρακάτω και λίγο παρακάτω. Και επειδή ξέρω ότι πολλοί ενδιαφέρεστε για τα παιδιά και επειδή τώρα στο κομμάτι της συζήτησης θα ήθελα να μου πείτε πιο συγκεκριμένα, ώστε να εστιάσουμε σε θέματα, ήταν λίγο γενικά αυτά που είπαμε, κρατήστε ότι ήδη τα παιδιά είναι η γενιά που είναι πολύ ευάλωτη στο άγχος και στον εθισμό, αλλά και περισσότερο ικανοί από όλες τις προηγούμενες γενιές να ξεπεράσουν τον εθισμό. Και το βλέπουμε αυτό γιατί πάρα πολλά νέα παιδιά αρχίζουν μόνα τους και προσπαθούν και αντιλαμβάνονται τους τρόπους και βρίσκουν τις διεξόδους, και τα ίδια τα συστήματα που παράγουν τον εθισμό μπορούν να φτιάξουν και τη θεραπεία του. Εδώ θα κλείσω
την καταγραφή και στη συζήτησή μας θα μπορέσουμε να μοιραστούμε έτσι πιο συγκεκριμένα παραδείγματα και να πούμε για περιπτώσεις.